Με βαθύ αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας και τιμής, μεταφέρω το μήνυμα του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκου Χριστοδουλίδη, σε αυτή τη μοναδική βραδιά, αφιέρωμα στις ηρωικές μορφές των Τρέδων που βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή της Ελληνικής Επανάστασης. Θα ήθελα καταρχάς να καλωσορίσω όλες τις διακεκριμένες προσωπικότητες των τεχνών, των γραμμάτων και της διπλωματίας που συμμετέχουν στην απόψινή ιστορική εκδήλωση μνήμης, η οποία διεξάγεται σε ένα από τους σπουδαιότερους φορείς πολιτισμού της χώρας, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το οποίο διατηρεί στενούς δεσμούς με το Υφυπουργείο Πολιτισμού της Κύπρου. Η ιστορία των Τρέδων που τιμάται σήμερα αποτελεί σημείο αναφορά στον δίχτυ πορείας για την υπεράσπιση των εθνικών μας ζητημάτων, αφού η συμβολή του στον αγώνα για την ελευθερία της πατρίδας υπήρξε καθοριστική και υποδειγματική. Ανατρέχοντας την ιστορική πορεία των Τρέδων, μπορεί να διαπιστώσει κανείς γιατί το όνομά τους κατέστη συνώνυμο με τη γενναιότητα, τη μαχητικότητα και την εθνική συνείδηση. Ως γνήσιοι ατρόμητοι πολεμιστές, πρωτοστάτησαν στην πλειονότητα των μαχών της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Την ίδια στιγμή που οι ανυπότακτοι Τρέδες παρέδιδαν μαθήματα αγωνιστικότητας κατά του Οθωμανικού ζυγού, η περιβόητη και ατρόμητη φάλαγγα των Κυπρίων έγραφε το δικό της λαμπρό κεφάλαιο στην εθνική παλιγγενεσία. Στη σύγχρονη ιστορία, αναμφίβολα εμπνευσμένοι από το έπος του 1821, οι Κύπριοι αγωνιστές της ΕΟΚΑ ρίχθηκαν με τον ίδιο απαράμιλο σθένος στον αγώνα ενάντια στον Αγγλικό ζυγό το 1955 με 1959 και ορμόμενοι από τις αξίες και τα ιδεώδη των προγόνων τους πέτυχαν την απελευθέρωση της Κύπρου. Η απόψινή καλλιτεχνική βραδιά και η εικαστική έκθεση με έργα που είναι εμπνευσμένα από τη συμβολή των Τρέδων στο ρου της ιστορίας μας αποτελεί μια εξαίρετη ευκαιρία για διάδοση των αδιαπραγμάτευτων και αναμφισβήτητων αξιών της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας και της δικαιοσύνης. Η διατήρηση της ιστορικής μας μνήμης μέσα από τέτοιου είδους εκδηλώσεις αναδεικνύει τα ιδεώδη του πολιτισμού μας και μας δείχνει ότι ο δρόμος για τον τερματισμό της κατοχής και επανένωση της Κύπρου μας ορίζεται από αυτά τα ιδανικά και αξίες. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο συναπάντημα αυτό της ιστορίας, της μνήμης και της τέχνης και συγχαίρω όλους όσοι έχουν συμβάλει σε αυτό. Ευχαριστώ. Με βαθύ αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας και τιμής, μεταφέρω το μήνυμα του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, κ. Νίκου Χριστοδουλίδη, σε αυτή τη μοναδική βραδιά, αφιέρωμα στις ηρωικές μορφές των Τρέδων που βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή της Ελληνικής Επανάστασης. Θα ήθελα καταρχάς να καλωσορίσω όλες τις διακεκριμένες προσωπικότητες των τεχνών, των γραμμάτων και της διπλωματίας που συμμετέχουν στην απόψινή ιστορική εκδήλωση μνήμης, η οποία διεξάγεται σε ένα από τους σπουδαιότερους φορείς πολιτισμού της χώρας, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το οποίο διατηρεί στενούς δεσμούς με το Υφυπουργείο Πολιτισμού της Κύπρου. Η ιστορία των Τρέδων που τιμάται σήμερα αποτελεί σημείο αναφορά στον δίχτυ πορείας για την υπεράσπιση των εθνικών μας ζητημάτων, αφού η συμβολή του στον αγώνα για την ελευθερία της πατρίδας υπήρξε καθοριστική και υποδειγματική. Ανατρέχοντας την ιστορική πορεία των Τρέδων, μπορεί να διαπιστώσει κανείς γιατί το όνομά τους κατέστη συνώνυμο με τη γενναιότητα, τη μαχητικότητα και την εθνική συνείδηση. Ως γνήσιοι ατρόμητοι πολεμιστές, πρωτοστάτησαν στην πλειονότητα των μαχών της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Την ίδια στιγμή που οι ανυπότακτοι Τρέδες παρέδιδαν μαθήματα αγωνιστικότητας κατά του Οθωμανικού ζυγού, η περιβόητη και ατρόμητη φάλαγγα των Κυπρίων έγραφε το δικό της λαμπρό κεφάλαιο στην εθνική παλιγγενεσία. Στη σύγχρονη ιστορία, αναμφίβολα εμπνευσμένοι από το έπος του 1821, οι Κύπριοι αγωνιστές της ΕΟΚΑ ρίχθηκαν με τον ίδιο απαράμιλο σθένος στον αγώνα ενάντια στον Αγγλικό ζυγό το 1955 με 1959 και ορμόμενοι από τις αξίες και τα ιδεώδη των προγόνων τους πέτυχαν την απελευθέρωση της Κύπρου. Η απόψινή καλλιτεχνική βραδιά και η εικαστική έκθεση με έργα που είναι εμπνευσμένα από τη συμβολή των Τρέδων στο ρου της ιστορίας μας αποτελεί μια εξαίρετη ευκαιρία για διάδοση των αδιαπραγμάτευτων και αναμφισβήτητων αξιών της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας και της δικαιοσύνης. Η διατήρηση της ιστορικής μας μνήμης μέσα από τέτοιου είδους εκδηλώσεις αναδεικνύει τα ιδεώδη του πολιτισμού μας και μας δείχνει ότι ο δρόμος για τον τερματισμό της κατοχής και επανένωση της Κύπρου μας ορίζεται από αυτά τα ιδανικά και αξίες.
Εύχομαι κάθε επιτυχία στο συναπάντημα αυτό της ιστορίας, της μνήμης και της τέχνης και συγχαίρω όλους όσοι έχουν συμβάλει σε αυτό. Ευχαριστώ. Με βαθύ αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας και τιμής μεταφέρω το μήνυμα του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας κ. Νίκου Χριστοδουλίδη σε αυτή τη μοναδική βραδιά αφιέρωμα στις ηρωικές μορφές των Τρέδων που βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή της Ελληνικής Επανάστασης. Θα ήθελα καταρχάς να καλωσορίσω όλες τις διακεκριμένες προσωπικότητες των τεχνών, των γραμμάτων και της διπλωματίας που συμμετέχουν στην απόψινή ιστορική εκδήλωση μνήμης, η οποία διεξάγεται σε ένα από τους σπουδαιότερους φορείς πολιτισμού της χώρας, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το οποίο διατηρεί στενούς δεσμούς με το Υφυπουργείο Πολιτισμού της Κύπρου. Η ιστορία των Τρέδων που τιμάται σήμερα αποτελεί σημείο αναφορά στον δίχτυ πορείας για την υπεράσπιση των εθνικών μας ζητημάτων, αφού η συμβολή τους στον αγώνα για την ελευθερία της πατρίδας υπήρξε καθοριστική και υποδειγματική. Ανατρέχοντας την ιστορική πορεία των Τρέδων, μπορεί να διαπιστώσει κανείς γιατί το όνομά τους κατέστη συνώνυμο με τη γενναιότητα, τη μαχητικότητα και την εθνική συνείδηση. Ως γνήσιοι ατρόμητοι πολεμιστές πρωτοστάτησαν στην πλειονότητα των μαχών της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Την ίδια στιγμή που οι ανυπότακτοι Τρέδες παρέδιδαν μαθήματα αγωνιστικότητας κατά του Οθωμανικού ζυγού, η περιβόητη και ατρόμητη φάλαγγα των Κυπρίων έγραφε το δικό της λαμπρό κεφάλαιο στην εθνική παλιγγενεσία. Στη σύγχρονη ιστορία, αναμφίβολα εμπνευσμένοι από το έπος του 1821, οι Κύπριοι αγωνιστές της ΕΟΚΑ ρίχθηκαν με τον ίδιο απαράμιλο σθένος στον αγώνα ενάντια στον Αγγλικό ζυγό το 1955 με 59 και ορμόμενοι από τις αξίες και τα ιδεώδη των προγόνων τους πέτυχαν την απελευθέρωση της Κύπρου. Η απόψινή καλλιτεχνική βραδιά και η εικαστική έκθεση με έργα που είναι εμπνευσμένα από τη συμβολή των Τρέδων στο ρου της ιστορίας μας αποτελεί μια εξαίρετη ευκαιρία για διάδοση των αδιαπραγμάτευτων και αναμφισβήτητων αξιών της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας και της δικαιοσύνης. Η διατήρηση της ιστορικής μας μνήμης μέσα από τέτοιου είδους εκδηλώσεις αναδεικνύει τα ιδεώδη του πολιτισμού μας και μας δείχνει ότι ο δρόμος για τον τερματισμό της κατοχής και επανένωση της Κύπρου μας ορίζεται από αυτά τα ιδανικά και αξίες. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο συναπάντημα αυτό της ιστορίας, της μνήμης και της τέχνης και συγχαίρω όλους όσοι έχουν συμβάλει σε αυτό. Ευχαριστώ.